πάμε να καλημερίσουμε τον κύριο Πετρίκο, ο οποίος είναι μαζί μας. Γεια σας, κύριε Πετρίκο μου, τι κάνετε? Καλή εβδομάδα. Καλή μέρα, κυρία Αγαπητού. Κάνει και στην Ελλάδα τόσο κρύο όσο κάνει στην Κύπρο? Στο Δάλι που είμαι τώρα. Μα είστε στην Κύπρο. Καλά, γιατί δεν ήρθατε στο στούντιο, κύριε Πετρίκο μου? Νόμιζα ότι είσαι στην Ελλάδα. Έχω επιστρέψει εδώ και μια εβδομάδα στην Κύπρο. Α, μάλιστα, καλώς ήρθατε. Κρύο κάνει στο Δάλι, είμαι σίγουρη. Όπως και στην Ελλάδα, έχουμε τον πιο ψυχρό Μάρτι των τελευταίων, λέμε, 15 χρόνων. Και στην Κύπρο, νομίζω, περισσότερα χρόνια έχουμε. Ναι, πραγματικά. Λοιπόν, μαζί με το ψύχος όμως έχουμε και μια έξαρση, από ό,τι φαίνεται, κύριε Πετρίκο μου. Ευνοεί το ψύχος, διότι μπαίνουμε σε κλειστούς χώρους, πολύ σε εστιατόρια, σε μαγαζιά, σε χώρους χωρίς αερισμό, και αυτό ευνοεί τη μετάδοση. Είχαμε και τα αποτελέσματα της αποκριάς. Θα δούμε τώρα και των μαραθώνιων. Μετά των μαραθώνιων, πόσο θα έχουμε κάποια έξαρση σε μια εβδομάδα. Ναι, εντωμεταξύ, πέρα από το μαραθώνιο, να σας πω ότι, ξέρετε, τα μαγαζιά είναι ανοιχτά, τα κέντρα διασκέδασης είναι ανοιχτά. Έχουμε μπει σε μια χαλάρωση. Έχουμε μπει σε μια κανονικότητα προ-κορονοϊού, αν θέλετε. Χωρίς βεβαίως να στοχοποιούμε κανένα μέρος, κανέναν άνθρωπο. Από εκεί και πέρα όμως, σήμερα θα είστε παρόν στην Επιτροπή? Ναι, σήμερα θα είμαι παρόν. Α, μπράβο, για να μην έχουμε θέματα με τα Skype και όλα αυτά. Λοιπόν, κύριε Πετρίκο, συζητάτε σήμερα για μάσκες, για rapid test και ενδεχομένως και τέταρτη δόση. Μας διαφεύγει κάτι? Η τέταρτη δόση έχει αποφασιστεί από την Συμβουλευτική Επιτροπή Εμβολιασμών, την Εθνική Επιτροπή Εμβολιασμών. Υπήρχε μια διαφοροποίηση όσον αφορά του ποιοι πρέπει να κάνουν την τέταρτη δόση. Εκείνο που είναι ωφέλιμο και είναι βέβαιο, ότι σε ανοσοκατασταλμένα άτομα πρέπει να γίνει η τέταρτη δόση, μια και βλέπουμε επαναλοιμώξεις και λοιμώξεις σε άτομα που έχουν περάσει αρκετές μέρες, πάνω από 4 μήνες, 5, να εμφανίζουν ξανά ευαισθησία στο κορονοϊό, και γι' αυτό συμφωνήσαμε να πάνε να εμβολιαστούν τα άτομα άνω των 75 και οι ανοσοκατασταλμένοι. Τώρα με ρωτάνε, σε περίπτωση που κάποιος μικρότερης ηλικίας θελήσει να κάνει την τέταρτη δόση, θα μπορεί, θα επιτρέπεται ή δεν ξέρετε αυτή τη λεπτομέρεια? Στην Ελλάδα επιτρέπεται άνω των 60. Επίσης, κάποια επαγγέλματα τα οποία έχουν μια πιθανότητα περισσότερο να, όπως η υγειονομική, παρόλο που η μελέτη στο Ισραήλ δεν έδειξε όφελος στους υγειονομικούς με την τέταρτη δόση, κάποιοι θα μπορούν να το κάνουν. Ναι. Έδειξε όφελος στους ηλικιωμένους στο Ισραήλ η τέταρτη δόση. Εκείνο που είναι βέβαιο είναι ότι ήταν ωφέλιμο στους ανοσοκατασταλμένους. Και οι υπερήλικες είναι ανοσοκατασταλμένοι, οι άνω των 75. Τώρα, πάμε στα της μάσκας και λίγο στα rapid test, σας παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε Πετρίκο μου, γιατί σίγουρα γίνονται πάρα πολλοί διαγνωστικοί έλεγχοι και βεβαίως ό,τι έχουμε κρούσματα έχουμε. Πάλι σχεδόν 4.000 χθες θετικά. Είναι βέβαιο ότι θα έχουμε κρούσματα εφόσον κυκλοφορεί σε τέτοια έκταση ο ιός. Ως εκ τούτου, η μαζική πλέον έλεγχη με rapid test δεν νομίζω ότι προσφέρουν κάτι παραπάνω, παρά το αν γίνεται ένας στοχευμένος δειγματοληπτικός έλεγχος σε άτομα τα οποία έχουν συμπτώματα, σε άτομα που έχουν στενή επαφή με το σύμπτωμα και σε ιατρία πρωτοβάθμιας υγείας να γίνει ένα δίκτυο επιδημιολογικής επιτήρησης. Ναι. Επέρασε η εποχή που ήταν ανάγκη να κάνουμε τέτοιους εκτεταμένους ελέγχους. Νομίζω ότι είναι σπατάλη. Η δική μου προσωπική άποψη. Βεβαίως, ναι, ναι, ναι. Και αυτό το λέτε γιατί είμαστε στην Όμικρον 2 τώρα, γιατί έχουμε αυτή την συγκεκριμένη τη μετάλλαξη αυτή τη στιγμή? Ναι, γιατί ο ιός φαίνεται ότι κυκλοφορεί, δεν πρόκειται να τον αναχαιτήσουμε με τους ελέγχους. Ξέρουμε ότι θα έχουμε κρούσματα και επειδή η νοσηρότητα από την Όμικρον φαίνεται ότι είναι πιο καλή, δηλαδή δεν έχουμε τόσους βαριά αρρώστους,
δεν έχουμε τόσους πολλούς θανάτους. Γι' αυτό και θα πρέπει να γίνει θέμα ατομικής ευθύνης του καθενός μας να προσέχει και όταν έχει συμπτώματα να περιορίζεται, mm-hmm. να βάζει τη μάσκα και να μην μεταδίδει στους γύρω του. Επειδή είπατε για τη μάσκα τώρα, όμως συζητιέται και αν θα παραμείνει η μάσκα σε κάποιους χώρους, αντιλαμβάνομαι εξωτερικούς χώρους. Γιατί για έτσι κι αλλιώς εξωτερικούς χώρους, για παράδειγμα, πριν είπατε για το μαραθώνιο, ας πούμε, αν θα το αποφασίσουμε σήμερα και αύριο θα τεθεί σε ισχύ, τι διαφορά έχει το χθες με το αύριο, λέω εγώ τώρα. Ναι, ακριβώς. Η εξωτερική χώρα νομίζω ότι δεν έχει πλέον νόημα. Εκείνο το οποίο έχει μεγάλη σημασία είναι όταν άτομα βρίσκονται μεταξύ τους σε κοντινή απόσταση να αποφεύγουν να μιλούν πολύ κοντά. Face to face. Αγκαλιές, face to face. Είναι χαρακτηριστικό ότι όταν θέλουμε να μιλήσουμε σε κάποιον, πάμε και τον κοιτάμε στο πρόσωπο. Ναι. Εγώ συνήθως γυρίζω από την άλλη. Λίγο απρόσωπος μου ακούγεστε, κύριε Πετρίκο. Χωρίς να περιφρονώ, σε μια απόσταση βεβαίως. Ασφάλεια. Αν είμαστε σε μια απόσταση, μπορούμε να μιλούμε. Αλλά όταν πλησιάζουμε τον άλλον πολύ κοντά και του μιλούμε στο πρόσωπο, είναι ο πιο εύκολος τρόπος να μεταδώσουμε. Σωστό. Και το άλλο το οποίο είναι σημαντικό, ναι, για τη μετάδοση, το οποίο δεν το έχουμε χορέψει, είναι μικροί κλειστοί χώροι όπου μαζεύονται κάποιοι και δεν ανοίγουν ένα παράθυρο για αερισμό. Mm. Ο αερισμός, ο εξαερισμός των χώρων. Το λέμε 2-3 χρόνια τώρα, καλό εξαερισμό. Δυστυχώς, εκείνο το οποίο διαπίστωσα τις λίγες μέρες που είμαι εδώ στην Κύπρο, ότι σε κλειστούς χώρους, μικρά καφενεία, μικρά εστιατόρια ή άλλους χώρους εργασίας, κρυώνουμε, θα παγώσουμε και κλείνουμε. Είναι αλήθεια ότι είναι λίγο ψαγή, κύριε Πετρίκο, που δεν ξέρω ότι είναι και καλό ο καιρό. Να βάλουμε ένα σακάκι παραπάνω. Ναι, σωστό, σωστό. Να έχετε, δίκιο. Έχετε δίκιο. Πάντως, ναι, σίγουρα ο καλό ο εξαρισμό. Τώρα θέλω κάτι άλλο να σα ρωτήσω. Επειδή υπάρχει η δυνατότητα να γίνεται η αποδέσμευση των θετικών περιστατικών από την 7η μέρα, σίγουρα κάνοντα τα 2 τεστ σε συγκεκριμένο χώρο που πάνε τα άτομα. Αυτό ακούω από πάρα πολλούς ότι παραμένουν θετικοί και για... Μέχρι και πολλές φορές μέχρι τη 10η μέρα. Μπορεί ένας αριθμός και μέχρι τη 10η μέρα να παραμένει θετικός, οπότε θα αποφύγει να... Είναι μολυσματικός όμως ή αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε σε περίπτωση που είναι ασυμπτωματικός. Δυνητικά είναι μολυσματικός. Είναι. Δυνητικά. Και ναι, όταν πλησιάσει κάποιον άλλο χωρίς μάσκα, βεβαίως. Εκείνο το οποίο εφαρμόζεται σε άλλες χώρες, στην Ελλάδα και στην Αμερική, είναι τις 5 χωρίς τεστ, τις 5 μέρες αποδεσμεύονται, ναι, αλλά με αυστηρά τήρηση της μάσκας ασφαλείας. Μάλιστα. Δηλαδή, άρα πρέπει να υπάρξει μάσκα και σε αυτήν την περίπτωση. Βεβαίως. Ναι, σε αυτούς, σε αυτά τα άτομα τα οποία νόσησαν, βεβαίως, καλό είναι να διατηρείται η μάσκα και 5 μέρες μετά την αρνητικοποίηση. Και πάνω σε αυτό, βεβαίως, υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι θα βγουν αρνητικοί στην 7η μέρα που θα πάμε να κάνουν το τεστ τους. Από την 8η μέρα κυκλοφορούν κανονικά, χωρίς μάσκα, ενώ στους χώρους που επιτρέπεται χωρίς μάσκα και είναι εντάξει, είμαστε σίγουροι ότι είναι εντάξει. Ή αυτό ακόμα δεν είναι 100%. Τίποτε στην ιατρική δεν είναι πάντα 100%. Υπάρχει μια μικρή πιθανότητα κάποιος ή το τεστ να ήταν ψευδός, να είναι τόσο ευαίσθητο και ο ίδιος να είναι φορέας του ιού, να ήταν αρνητικό, αλλά να έχει κάποια υπονήματα ιού με ένα βήχα, με ένα φτάρισμα, ναι, ναι, να βγάλει περισσότερο υλικό φορτίο και να μολύνει. Γι' αυτό η ασφάλεια λέει 5 μέρες μετά ας κρατήσει τη μάσκα όσοι νοσήσαν. Και αυτό πρέπει να γίνει συνείδησή μας για κάθε αναπνευστικό νόσημα. Ναι. Για τη γρήπη, για τα κοινά κρυολογήματα. Βλέπαμε παλιά στην Ιαπωνία, στην Κίνα, όλοι να φοράνε μάσκα. Από μωρά παιδιά φοράνε από τη μωρά μάσκα. Παιδιά. Ασωστό. Αυτό να γίνει και αυτό μια συνείδηση. Βλέπετε ότι τα κοινά κρυολογήματα, αλλά το δείκαν λόγω των μέτρων, δεν σίγουρα έχουμε τόσο συχνά κοινά κρυολογήματα. Σημειώστε ότι έχουμε και έξαρση γρήπης. Και είναι ένας άλλο θέμα που πρέπει να το έχουμε υπόψη μας, ότι υπάρχει και η γρήπη και γι' αυτό η μάσκα και τα μέτρα είναι ωφέλιμα. Έχουμε έξαρση της γρήπης, λέτε. Λοιπόν, έχετε κάποια άλλη εισήγηση εσείς που θα θέσετε σήμερα?
Εκείνο το οποίο θα συζητήσουμε είναι το μακροχρόνιο πλάνο. Βλέπουμε ότι άλλες χώρες έχουν ξεκινήσει σχεδιασμούς μετά το Πάσχα να καταργήσουν και το Safe Pass. Είναι κάτι το οποίο υπάρχει στο τραπέζι. Το άλλο, το ότι γίνεται δειγματοληψία στα αεροδρόμια. Ενώ έρχονται κάποιοι με Safe Pass, γίνουμε μαζικά όλο το αεροπλάνο να ελέγχεται. Νομίζω είναι υπερβολές. Αυτό θα είχε νόημα αν είχαμε μια νέα μετάλλαξη. Να κάνουμε τεστ στα αεροπλάνα όλα για να μην εισαχθεί το νέο στέλεχος. Τώρα που είναι παντού η Όμικρον, δεν νομίζω ότι έχει νόημα. Είναι μια εισήγηση την οποία έχω κάνει. Θα τη συζητήσουμε. Αν και αυτό πρέπει να καταργηθεί, γιατί είναι μια ταλαιπωρία για τους επιβάτες, αν θέλουμε και τουρισμό, να μην τους υποβάλουμε σε μια δεύτερη ταλαιπωρία, ενώ έρχονται ελεγμένοι και με το Safe Pass να τους ξαναέλεγχουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, θα τα δούμε όλα και σήμερα. Τι ώρα είναι η συνεδρία σας? Στις 3 η ώρα. Α, στις 3 η ώρα. Ωραία. Θα μάθουμε όλα τα νεότερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Να Πετρίκο. είστε Να είστε καλά. καλά. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλή συνέχεια. Καλημέρα. Γεια σας. Λοιπόν,